Μυρίζει λίγο, Εδώ φαίνεται παραμορφώθηκε το πλαστικό. Εδώ άμα δεις, φαίνεται η ζημιά που πήρε, ζεστάθηκε και κάηκε. Εδώ είναι τα κομμάτια. Πρέπει να βγάλουμε εδώ την πλακέτα να δούμε τι γίνεται. Να σε ενισχύσω, αλλά οι πρώτοι εκτυπωτές, οι Bamboo Α1, είχαν αυτό το πρόβλημα που τι γινότανε, ερμενότανε πολύ η πλακέτα. Έσβηνε ο εκτυπωτής. Κατευθείαν μιλήσαμε με την Bamboo Lab, ανοίξαμε ticket, μας έστειλαν ό,τι χρειαζότανε για να κάνουμε την αλλαγή και όλα καλά. Για πάμε να δούμε, θα λειτουργήσει. Τι λες? Ναι. Άι να δούμε. Ξύπνησε από το κόμμα, τι έγινε? Δεν ανάβει ρε. Υπομονή. Τι υπομονή ρε. Εδώ το λαμπάκι άναψε όμως Εδώ άναψε. Τώρα άναψε. Όχι, τι είναι. Α ναι. Το είπε το ποίημα. Το είπε. Λοιπόν. Ρε φίλε. Λοιπόν, πάμε να το τσεκάρουμε ότι λειτουργεί ο εκτυπωτής και ότι είναι μια χαρά. Για πάμε να το δώσουμε. Ωραία, θέλει 2,5 ώρες. Εντάξει, λίγο ακόμα ύψος το παίρνει, Τσέκαρε.